Στις αρχές του 20ου αιώνα, η Ευρώπη έμοιαζε δυνατή, πλούσια και πολιτισμένη. Οι μεγάλες αυτοκρατορίες κυριαρχούσαν στο χάρτη. Η Βρετανία, η Γαλλία, η Γερμανία, η Ρωσία και η Αυστρο-Ουγγαρία ανταγωνίζονταν για δύναμη, αποικίες, στρατό και επιρροή. Όμως κάτω από την επιφάνεια, η Ευρώπη ήταν γεμάτη ένταση. Οι χώρες εξοπλίζονταν συνεχώς. Οι στρατοί μεγάλωναν. Οι συμμαχίες γίνονταν όλο και πιο επικίνδυνες. Και ο εθνικισμός έκανε τους λαούς να πιστεύουν ότι ένας πόλεμος ίσως ήταν αναπόφευκτος. Η Ευρώπη είχε χωριστεί σε δύο μεγάλα στρατόπεδα. Από τη μία πλευρά ήταν η τριπλή συμμαχία, με τη Γερμανία, την Αυστρο-Ουγγαρία και την Ιταλία. Από την άλλη ήταν η Αντάντ, με τη Γαλλία, τη Ρωσία και τη Βρετανία. Έτσι, αν μία χώρα έμπαινε σε πόλεμο, υπήρχε μεγάλος κίνδυνος να παρασυρθούν και οι υπόλοιπες. Και αυτό ακριβώς συνέβη. Στις 28 Ιουνίου 1914, στο Σαράγεβο, δολοφονήθηκε ο αρχιδούκας Φραγκίσκος Φερδινάνδος, διάδοχος του θρόνου της Αυστρο-Ουγγαρίας. Δράστης ήταν ο Γκαβρίλο Πριντσίπ, ένας νεαρός Σέρβος εθνικιστής. Η δολοφονία αυτή δεν ήταν η βαθύτερη αιτία του πολέμου. Ήταν όμως η αφορμή. Ήταν η σπίθα που έπεσε πάνω σε μια Ευρώπη γεμάτη έφλεκτο υλικό. Έναν μήνα αργότερα, στις 28 Ιουλίου 1914, η Αυστρο-Ουγγαρία κήρυξε πόλεμο στη Σερβία. Από εκείνη τη στιγμή, οι εξελίξεις ήταν καταιγιστικές. Η Ρωσία στήριξε τη Σερβία. Η Γερμανία στήριξε την Αυστρο-Ουγγαρία. Η Γαλλία βρέθηκε απέναντι στη Γερμανία. Και όταν η Γερμανία εισέβαλε στο Βέλγιο, η Βρετανία μπήκε και αυτή στον πόλεμο. Μέσα σε λίγες εβδομάδες, μια τοπική κρίση στα Βαλκάνια είχε μετατραπεί σε παγκόσμια σύγκρουση. Ο πόλεμος απλώθηκε σε πολλά μέτωπα. Στο δυτικό μέτωπο, η Γερμανία πολεμούσε κυρίως εναντίον της Γαλλίας και της Βρετανίας. Στο ανατολικό μέτωπο, πολεμούσε εναντίον της Ρωσίας. Στα Βαλκάνια, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, στη Μέση Ανατολή και στις αποικίες, ο πόλεμος πήρε επίσης μεγάλες διαστάσεις. Για πρώτη φορά, ένας πόλεμος δεν αφορούσε μόνο την Ευρώπη. Αφορούσε σχεδόν ολόκληρο τον κόσμο. Στο δυτικό μέτωπο, ο πόλεμος γρήγορα σταμάτησε να είναι πόλεμος κινήσεων. Έγινε πόλεμος χαρακομμάτων. Οι στρατιώτες ζούσαν μέσα στη λάσπη, στο κρύο, στην πείνα και στο φόβο. Απέναντί τους υπήρχαν σειρματοπλέγματα, πολυβόλα και κανόνια. Ανάμεσα στα δύο χαρακόμματα υπήρχε η λεγόμενη νεκρή ζώνη. Ένας χώρος όπου χιλιάδες στρατιώτες έχασαν τη ζωή τους προσπαθώντας να προχωρήσουν λίγα μόνο μέτρα. Ο πόλεμος είχε γίνει πόλεμος φθοράς. Και το ανθρώπινο κόστος ήταν τεράστιο. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος ήταν ένας από τους πρώτους πολέμους της σύγχρονης βιομηχανικής εποχής. Χρησιμοποιήθηκαν πολυβόλα, βαριά πυροβολικά, χημικά αέρια, υποβρύχια, αεροπλάνα και τα πρώτα άρματα μάχης. Η τεχνολογία, που μέχρι τότε θεωρούνταν σύμβολο προόδου, χρησιμοποιήθηκε για καταστροφή. Οι στρατιώτες βρέθηκαν μπροστά σε όπλα που μπορούσαν να σκοτώσουν μαζικά. Και οι απώλειες ήταν ασύλληπτες. Το 1916 ήταν μία από τις πιο αιματηρές χρονιές του πολέμου. Στη μάχη του Βερντέν, οι Γάλλοι και οι Γερμανοί πολέμησαν για μήνες. Το Βερντέν έγινε σύμβολο αντοχής, θυσίας και φρίκης. Την ίδια χρονιά έγινε και η μάχη του Σόμ. Εκεί, εκατοντάδες χιλιάδες στρατιώτες σκοτώθηκαν ή τραυματίστηκαν. Οι μάχες αυτές έδειξαν κάτι τρομακτικό. Ο πόλεμος μπορούσε να καταστρέψει ολόκληρες γενιές χωρίς να φέρνει ουσιαστική νίκη. Η Ελλάδα στην αρχή δεν μπήκε αμέσως στον πόλεμο. Η χώρα διχάστηκε. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος υποστήριζε ότι η Ελλάδα έπρεπε να πολεμήσει στο πλευρό της Αντάντ. Ο βασιλιάς Κωνσταντίνος ήθελε ουδετερότητα, έχοντας διαφορετική πολιτική προσέγγιση. Η σύγκρουση αυτή ονομάστηκε Εθνικός Διχασμός. Τελικά, το 1917, η Ελλάδα μπήκε επίσημα στον πόλεμο στο πλευρό της Αντάντ. Η συμμετοχή της Ελλάδας συνδέθηκε κυρίως με το μακεδονικό μέτωπο και τις εξελίξεις στα Βαλκάνια. Το 1917 ήταν καθοριστικό έτος. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής μπήκαν στον πόλεμο στο πλευρό της Αντάντ. Η είσοδός τους έδωσε νέες δυνάμεις, στρατιώτες και οικονομική υποστήριξη στους συμμάχους. Την ίδια χρονιά, στη Ρωσία ξέσπασε επανάσταση. Η Ρωσική Αυτοκρατορία κατέρευσε και η Ρωσία αποχώρησε από τον πόλεμο. Για λίγο, αυτό βοήθησε τη Γερμανία. Όμως η άφιξη των Αμερικανών στρατιωτών άλλαξε την ισορροπία
Το 1918, η Γερμανία προσπάθησε να κερδίσει τον πόλεμο με μια τελευταία μεγάλη επίθεση. Αλλά οι δυνάμεις της είχαν εξαντληθεί. Ο στρατός, η οικονομία και ο λαός δεν άντεχαν άλλο. Οι σύμμαχοι πέρασαν στην αντεπίθεση. Η Γερμανία υποχώρησε. Στο εσωτερικό της χώρας ξέσπασαν αναταραχές. Και τελικά, η Γερμανία ζήτησε ανακοχή. Στις 11 Νοεμβρίου 1918, στις 11 το πρωί, οι μάχες σταμάτησαν. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος είχε τελειώσει. Όμως ο κόσμος που υπήρχε πριν από το 1914 δεν θα επέστρεφε ποτέ ξανά. Οι συνέπειες ήταν τεράστιες. Πάνω από 16 εκατομμύρια άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους, στρατιώτες και άμαχοι. Εκατομμύρια άλλοι τραυματίστηκαν. Ολόκληρες περιοχές καταστράφηκαν. 4 μεγάλες αυτοκρατορίες διαλύθηκαν: η Γερμανική, η Αυστρο-Ουγγρική, η Οθωμανική και η Ρωσική. Ο χάρτης της Ευρώπης άλλαξε ριζικά. Στις 28 Ιουνίου 1919 υπογράφηκε η Συνθήκη των Βερσαλιών. Η Γερμανία θεωρήθηκε υπεύθυνη για τον πόλεμο και υποχρεώθηκε να πληρώσει βαριές αποζημιώσεις. Οι όροι της συνθήκης προκάλεσαν μεγάλη δυσαρέσκεια στη γερμανική κοινωνία. Αν και ο πόλεμος είχε τελειώσει, οι πληγές που άφησε πίσω του δεν έκλεισαν εύκολα. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος ονομάστηκε τότε ο πόλεμος που θα τελείωνε όλους τους πολέμους. Όμως η ιστορία απέδειξε ότι οι συνέπειες του οδήγησαν σε νέες εντάσεις. Λίγα χρόνια αργότερα, οδηγηθήκαμε σε έναν ακόμη μεγαλύτερο πόλεμο. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος δεν ήταν απλώς μια στρατιωτική σύγκρουση. Ήταν το τέλος μιας εποχής και η αρχή ενός νέου, πιο αβέβαιου κόσμου.